Σε αυτόν τον λαό που ξέρει να ταξιδεύει, που ξέρει να επιβραβεύει, που ξέρει να τιμά. Σε αυτόν τον λαό που δίνει πνοή στο αύριο, που ξέρει να μοιράζεται, που ξέρει να ζει. Σε αυτόν τον λαό αξίζει να δίνεις τα πάντα. Εμείς του δίνουμε τη γεύση. Διαλέγεις Ιφαντής, διαλέγεις ποιότητα. Παρακαλώ. 10 φέτες γαλοπούλα. Από ποια? Την τρίτη από αριστερά. Την αγαπημένη σου γεύση την αφήνεις στην τύχη. Μην παίζεις με την ποιότητα. Μισό. Γαλοπούλα Ιφαντής παρακαλώ. Σωστός. Όχι γαλοπούλα ό,τι βρεις. Γαλοπούλα Ιφαντής. Γαλοπούλα Ιφαντής. Αξεπέραστη ποιότητα, σωστή τιμή και γεύση από ατόφιο τρυφερό φιλέτο. Διαλέγεις Ιφαντής, διαλέγεις ποιότητα. Φουαντρέ Ιφαντής. Μια διαδρομή μέσα από τις λεπτές αποχρώσεις της γεύσης. Μακρινά αρώματα σε παρασύρουν σε άλλες εποχές. Παραμυθένιες ελευθερώνουν τη φαντασία. Σε ταξιδεύουν. Φουαντρέ Ιφαντής. Από ατόφιο χοιρινό μπούτι, σιγοψημένο σε φυσικό ξύλο οξιάς, χωρίς γλουτένι. Φουαντρέ Ιφαντής. Πληρότητα στη γεύση. Διαλέγεις Ιφαντής, διαλέγεις ποιότητα. Το μυστικό μιας συνταγής που οριμάζει αργά-αργά στα βουνά της Θράκης. Προσούτο Φεράνο Ιφαντής. Από ατόφιο χοιρινό μπούτι για στιγμές μοναδικά γευστικές. Προσούτο Φεράνο Ιφαντής.
Το δικό μας προσούτο που παράγεται στην Ελλάδα. Διαλέγεις Ιφαντής, διαλέγεις ποιότητα. Παρακαλώ. 10 φέτες πάριζα για τόστ. Αμέσως. Έχετε καμιά προτίμηση? Θα ήθελα να είναι πρώτης ποιότητας, νόστιμη, από εκλεκτά υλικά, αλλά και σε σωστή τιμή. Δηλαδή να είναι... Ιφαντής. Ιφαντής. Βέβαια. Γιατί όπως και να το δεις, το τόστ είναι τετράγωνο και η πάριζα Ιφαντής. Πάριζα για τόστ Ιφαντής. Εκλεκτή ποιότητα, σωστή τιμή και μόνο 24 θερμίδες η φέτα. Διαλέγεις Ιφαντής, διαλέγεις ποιότητα.